Η αχλαδιά λοιπόν είναι ένας εξαιρετικός καρπός, πολύ θρεπτικός και ένα από τα σημαντικά συστατικά στις παιδικές φρουτόκρεμες και σαν δέντρο είναι από τα πιο μακρόβια δέντρα οποροφόρα, δηλαδή έχουν αναφερθεί περιστατικά για αχλαδιές που ζούσαν και πάνω από 2 αιώνες. Είναι ένα δέντρο λοιπόν πολύ σημαντικό, αντέχει στην κυριασία αν είναι μπολιασμένο σε γκορτσιές ή σε μακεδονική αχλαδιά. Η συγκεκριμένη ποικιλία που λέγεται κρυστάλλι είναι μια παλιά ελληνική ποικιλία όπως και η κοντούλα. Είναι μπολιασμένη σε άγρια αχλαδιά μακεδονική που το αχλάδι της είναι φαγώσιμο και είναι σαν μια μικρή κοντούλα. Είναι ένα εξαιρετικά ανθεκτικό δέντρο που αντέχει και στα υγρά μέρη. Η αχλαδιά λοιπόν έχει αρκετές ελληνικές ποικιλίες. Βεβαίως η κοντούλα και τα κρυστάλλια είναι πάρα πολύ γνωστά, αλλά υπάρχουν και άλλες ποικιλίες. Στη Σαμοθράκη για παράδειγμα μου είχαν αναφέρει τα κοκκινάχλαδα. Κάποιος φίλος από την ορεινή Ναύπακτο μου είπε για κάποιες άλλες ποικιλίες παλιές ντόπιες εκεί που καλλιεργόντουσαν. Είναι λοιπόν ένα από τα σχετικά λίγα οποροφόρα δέντρα που έχει και πολλές ελληνικές ποικιλίες που ακόμη υπάρχουν στην καλλιεργητική πραγματικότητα. Η αχλαδιά λοιπόν είναι ένα δέντρο που μπορεί να ζήσει πάρα πολλά χρόνια. Έχει γενικά αντοχή στις αρρώστιες. Η κυριότερη αρρώστια που το προσβάλλει είναι το φουζικλάδι και επίσης η σκορίαση σε πολύ υγρά εδάφη. Όσον αφορά τα ξυλοφάγα έντομα που μπορούν να προσβάλλουν τον κορμό, είναι η ζευζέρα, ενώ στη μιλιά το σκουλίκι που χτυπάει το ξύλο και μπορεί να απειλήσει την υγεία κλαδιών αλλά και ολόκληρου του δέντρου σε μεγάλες προσβολές, είναι ο κόσος. Είναι ένα έντομο λοιπόν ξυλοφάγο που μπορούμε, εάν βρούμε πριονίδια να βγαίνουν από το δέντρο, από τα κλαδιά του ή από μεγάλα ή μικρά, τότε είναι μια ένδειξη ότι υπάρχει μέσα στο σκουλίκι, μπορούμε να το καθαρίσουμε και να κλείσουμε τις τρύπες που δημιουργούνται. Όπως και η μιλιά, έχουν φτιάξει πάρα πολλά υποκείμενα οι επιστήμονες και οι φυτοριούχοι πλέον προωθούν σχεδόν αποκλειστικά αχλαδιές ποικιλίες που δεν είναι εμπολιασμένες σε σπορόφυτο, αλλά είναι εμπολιασμένες σε βελτιωμένα υποκείμενα της κηδονιάς, παραλλαγές και ούτω καθεξής. Τα οποία βέβαια είπαμε ότι τα αναγνωρίζουμε από το ριζικό σύστημα που είναι δευτερεύον, λείπουν οι κεντρικές πασαλώδεις ρίζες και βέβαια όπως και στις ποικιλίες, όπως και στις μιλιές που είναι εμπολιασμένες σε τέτοια φυτά του εργαστηρίου, καλό είναι να αποφεύγουμε και τις αχλαδιές που είναι εμπολιασμένες σε παρόμοια υποκείμενα. Τώρα σαν καρπός μπορεί να καταναλωθεί και νοπός, μπορεί να αποξηρανθεί, μπορεί να γίνει κομπόστες, έχει και αυτός πολλές χρήσεις. Είναι ένα δέντρο που πάνω στο μακεδονικό αχλάδι, το άγριο, μπορεί να γίνει τεράστιο. Βλέπετε αυτό είναι 5-6 χρονών από τη στιγμή που μπολιάστηκε. Αλλά εγώ τελευταία προτιμώ να αφήνω τις μακεδονικές αχλαδιές που είναι η άγρια αχλαδιά της Μακεδονίας να γίνονται δέντρα χωρίς να τις μπολιάζω, γιατί ο καρπός είναι πάρα πολύ καλός και νόστιμος και οριμάζει μέσα στο καλοκαίρι. Κάτι που πρέπει να προσέξουν όσοι μπολιάζουν γκορτσιές, που είναι ένα χαρακτηριστικό άγριο αχλάδι στο νότο αλλά και στο βορρά, είναι να μην μπολιάζουν κοντούλες, γιατί μεταδίδει τη στιφάδα στην κοντούλα, καλύτερα πιο ζουμερά αχλάδια, όπως είναι τα κρυστάλλια, η Σάντα Μαρία ή άλλες ποικιλίες. Υπάρχουν πάρα πολλές ποικιλίες, καινούριες και παλιές, έχουν αρκετά χρόνια που είναι και για κονσερβοποίηση, είναι και ενοπές, όπως η Williams, η Leclerc, είναι τα Σάντα Μαρία και πολλές άλλες ποικιλίες που καλλιεργούν οι καλλιεργητές. Πριν από 20 και χρόνια, όταν πρωτοήρθα στην Έδεσα, άρχισαν σοβαρές προσβολές από ένα βακτήριο που λέγεται Ερβίνια και που πρακτικά οι φυτοριούχοι και οι καλλιεργητές το ονομάζουν AIDS της αχλαδιάς. Είναι μια αρρώστια που ξεραίνει ολόκληρα κλαδιά και συνέχεια ολόκληρο το δέντρο ακόμη και μέσα σε μια χρονιά. Αυτά που είναι μπολιασμένα οι ποικιλίες σε άγρια αχλαδιά αντέχουν περισσότερο, μπορεί να ξεραθούν κάποια κλαδιά μικρά ή μεγάλα.
αλλά αντέχουν. Τα δέντρα οι ποικιλίες που είναι εμβολιασμένες σε βελτιωμένα υποκείμενα, σε υποκείμενα του εργαστηρίου, αυτά μπορούν να ξεραθούν τελείως σε μια χρονιά. Γινόντουσαν πάρα πολλά ραντίσματα, είχαν φτάσει τα ραντίσματα της αχλαδιάς στα 30 των αριθμών. Ήταν η καρπή του αχλαδιού ένα κινητό δηλητήριο και χρησιμοποιούσαν ακόμη και αντιβιωτικά για την καταπολέμηση αυτής της αρρώστιας. Τα τελευταία όμως χρόνια, με τη μείωση των βροχοπτώσεων, μειώθηκαν και οι προσβολές. Παραμένει όμως μια απειλή σε πολύ βροχερά κλίματα ή σε πολύ υγρές περιοχές.